Φίλες και φίλοι, γεια σας! Σήμερα σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για το θέμα της αγάπης. Ποιας αγάπης όμως? Της αληθινής αγάπης και όχι της επίπλαστης. Ο Τορκόμ Σαρανταριάν ήταν Αρμένιος μουσικός και συγγραφέας πνευματικών έργων. Γεννήθηκε στην Τουρκία το 1917, αλλά έζησε μέχρι το τέλος της ζωής του, το 1997, στο Λος Άντζελες των Ηνωμένων Πολιτειών. Από την παιδική του ηλικία είχε εκπαιδευτεί σε διδασκαλίες της προαιώνιας σοφίας και κάτω από την καθοδήγηση του πατέρα του. Μεταξύ άλλων βιβλίων έγραψε και ένα πάρα πολύ σημαντικό βιβλίο για την αγάπη και την οικογένεια. Έχω διαλέξει ένα μικρό κείμενο που θα το μοιραστώ μαζί σας και στη συνέχεια θα ήθελα να μου επιτρέψετε να κάνω πάνω σε αυτό το κείμενο το δικό μου σχολιασμό. Η αγάπη αφορά στη θυσία. Κάθε φορά που αγαπάτε χωρίς θυσίες, δημιουργείτε μια περίπλοκη κατάσταση στον εσωτερικό σας κόσμο. Δημιουργείτε συμφόρηση. Αυτό μπορεί να αποφευχθεί εάν υποστηρίξετε την αγάπη σας και την εκφράσετε μέσα από τις πρακτικές της θυσίας. Εάν αγαπάτε και δεν εκφράζετε την αγάπη σας με θυσίες, η φωτιά της αγάπης καίει τα νοητικά, συναισθηματικά και εθερικά σας κέντρα, δημιουργώντας σε αυτά αναισθησία, άμβλυνση, έλκη και πολλές άλλες ανεπιθύμητες συνθήκες. Κάθε φορά που αγαπάτε και δεν κάνετε θυσίες γι' αυτό, αγγίζετε ηλεκτρική ενέργεια που μπορεί να σας κάψει. Λέγεται ότι ο Θεός μας είναι φωτιά που καίει. Εάν αποτύχετε να κάνετε θυσίες απαραίτητες για την ανύψωση και την επίτευξη ενός βαθύτερου σταδίου κατανόησης και δημιουργικότητας, η αγάπη σας είναι εγωιστική. Ο εγωισμός είναι μια κατάσταση του νου, στην οποία το κανάλι της αγάπης είναι σε συμφόρηση. Η ενέργεια της αγάπης δεν μπορεί να κυκλοφορήσει και να επικοινωνήσει με το μεγαλύτερο σύνολο. Ο εγωισμός σταματά τη μετεστοιχίωση της ύλης. Η αγάπη προκαλεί μετεστοιχίωση της ύλης. Τορκόμ Σαρανταριάν. Κατά την προσωπική μου άποψη και αντίληψη, ο Σαρανταριάν έχει απόλυτο δίκιο. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να περιγράψεις την αγάπη και δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να σιγουρευτείς ότι τουλάχιστον εσύ από την πλευρά σου αγαπάς. Είναι ολοφάνερο ωστόσο πως ήταν πιο απόλυτοι οι άνθρωποι στις προηγούμενες γενιές και πως ακόμη και η φιλοσοφία έκρυβε μέσα της ένα βαθύ ρομαντισμό. Εδώ όμως, κατά την άποψή μου, εμφανίζονται τα εξής θέματα. Μπορεί σήμερα να βιωθεί μια τέτοιου είδους αγάπη? Και αν ναι, έχει νόημα. Αν βιωθεί μια τέτοια είδους αγάπη από ένα πρόσωπο χωρίς ανταπόκριση από το άλλο, και αν το πρώτο συνεχίζει απλά τις θυσίες του μόνο και μόνο επειδή εκείνος αγαπά μονομερός, είναι αυτό χρήσιμο για τον εαυτό του? Θα τον προβιβάσει σε κάτι ωραιότερο και μεγαλύτερο? Ή θα τον τραυματίσει και θα τον ρίξει πιθανά σε κάποιο βαθύ σκοτάδι? Με σιγουριά μπορούμε να πούμε πως μια τέτοια αγάπη θυσιαστική, όπως περιγράφεται από το συγγραφέα, μπορεί να βιωθεί μόνο και χωρίς να υπάρχει καμία ανισορροπία, τραύμα ή οποιαδήποτε παρενέργεια από τη μητέρα προς το παιδί. Όλοι καταλαβαίνουμε, ακόμη και αν κάποιοι από εσάς δεν είστε γονείς, ότι μόνο η μητέρα είναι εκείνη που μπορεί να αγαπά σε βάθος, αληθινά και με όλη της την ύπαρξη, χωρίς να περιμένει καμία ανταπόκριση από το παιδί της. Ακόμη όμως και στην περίπτωση της μητέρας, η οποία έχει τη δυνατότητα αυτή από την ίδια της τη φύση, εάν υποθέσουμε ότι το παιδί της δεν της γυρίσει πίσω και τη δική του αγάπη με κανέναν τρόπο, εκείνη ασφαλώς δεν θα σταματήσει να τον αγαπά, αλλά
δεν μπορούμε να πούμε ότι θα είναι και ευτυχισμένοι ή τουλάχιστον ευχαριστημένοι. Αν πάλι ένας άνθρωπος αγαπήσει τόσο βαθιά και θυσιαστικά έναν άλλον άνθρωπο με ερωτική αγάπη και από την άλλη μεριά δεν υπάρξει η ανάλογη ανταπόκριση, όλοι καταλαβαίνουμε πως σίγουρα αυτό σε μικρό χρονικό διάστημα θα γίνει τραυματικό. Όλες οι θρησκείες και όλα τα φιλοσοφικά ρεύματα και όλοι οι λογικοί καλοί άνθρωποι μας καλούν καθημερινά να νιώσουμε και να δώσουμε την απόλυτη αγάπη. Όμως εμείς ζούμε στον πλανήτη της διοικότητας και δεν μπορούμε σε αυτόν τον πλανήτη παρά και η αγάπη να είναι διοική, να είναι δηλαδή ταγκό και να χρειάζεται δύο. Η ικανότητα του να είστε αληθινά εκλεπτισμένο άτομο και πνευματικό πρόσωπο και να μπορείτε να αγαπήσετε αληθινά αλλά και να προσφέρετε την αληθινή σας αγάπη σε ένα άλλο πρόσωπο είναι οπωσδήποτε κάτι θαυμάσιο, θεάριστο και υπέροχο. Εδώ όμως έρχομαι να σας πω πως αν είστε ένα τέτοιο πρόσωπο, καλά θα κάνετε να δείτε εάν η αγάπη που προσφέρετε πηγαίνει σε κάποιον που μπορεί να αντιληφθεί τον ψυχοσυναισθηματικό και πνευματικό σας κόσμο και μεγαλείο και να σας ανταποδώσει όταν και αν χρειαστεί και εκείνο με τη σειρά του τις ευγενείς δονήσεις του μη εγωισμού μέσα από τη δική του αγάπη. Και έτσι η θυσιαστική συμπεριφορά σας όχι μόνο δεν θα πάει χαμένη, αλλά θα γίνει ένα διαστημόπλαιο και για τους δυο σας που θα σας εκτινάξει στα αστέρια. Προφανώς λοιπόν ο συγγραφέας όταν μιλάει για την αγάπη με θυσία, για την αγάπη χωρίς εγωισμό, προϋποθέτει την ανταπόκριση. Και αυτό που ίσως κυρίως να θέλει να επισημάνει είναι πως όταν κανείς βρει στη ζωή του ένα άτομο με την ίδια ψυχική βάση με αυτόν, να μην κάνει το λάθος να αφήσει τον εγωισμό του ή τους φόβους του να καταστρέψουν ένα τέτοιο μεγαλείο. Η μόνη αγάπη που δεν μπορεί να πληγώσει ποτέ και με κανέναν τρόπο είναι η αγάπη προς τον ίδιο μας τον εαυτό. Σας προτείνω λοιπόν πρώτα να μάθετε να αγαπάτε ειλικρινά, γνωστικά και ολόκληρα τον εαυτό σας. Και στη συνέχεια το πιο πιθανό είναι πως θα συναντήσετε εκείνο το άτομο που θα έχει διαλέξει για τον εαυτό του τα ίδια που έχετε διαλέξει κι εσείς για το δικό σας. Από αυτή την ισότιμη βάση μπορείτε στα αλήθεια να δείτε αν αγαπήσατε και αν αγαπηθήκατε αληθινά. Μέχρι τότε να είστε σίγουροι ότι οι σχέσεις που βρίσκεστε μπερδεμένοι, όσο και αν νομίζετε ότι είναι σχέσεις αγάπης, είναι σχέσεις τραύματος. Και απλά ο ένας ξύνει, γδέρνει, τραβάει και πετάει αλάτι στις πληγές του άλλου, προσπαθώντας με αυτόν τον τρόπο να θεραπεύσει τις δικές του. Αγάπα τον πλησίον σου ως εαυτόν. Αλλά για να γίνει αυτό, είναι απαραίτητο να έχεις αγαπήσει πρώτα τον εαυτό σου. Αφήστε μας από κάτω το σχόλιο σας, πώς νιώθετε μετά από αυτά που ακούσατε, τι σκέπτεστε και επίσης μην ξεχνάτε, αν σας άρεσε το βίντεο που είδατε, να μας κάνετε like, να κάνετε εγγραφή αν δεν το έχετε κάνει ήδη, να το μοιραστείτε με τους φίλους σας για να ταξιδέψουμε όσο πιο μακριά γίνεται.